We try to get out from here, but we can't. 491 χιλιόμετρα. Αυτή την απόσταση και σχεδόν πάντα με τα πόδια διανύουν όσοι καταφέρνουν να περάσουν από την Τουρκία στον Εύρο και να κατευθυνθούν προς την Ιδωμένη, με στόχο τη Βόρεια Ευρώπη. Κάποιοι χρειάζονται ημέρες, άλλοι εβδομάδες, άλλοι ακόμη και μήνες. Λίγο έξω από την Ιδωμένη, μια ομάδα Αφγανών. Ανάμεσά τους και ο Σαφίρ. Μετά από ταξίδι 10 μηνών και αφού έδωσε 3.000 στον Τούρκο διακινητή για να τον προωθήσει στην Ελλάδα, κατάφερε να βρεθεί στα σύνορα με τη Βόρειο Μακεδονία. Στόχος του να φτάσει στη Γαλλία. Ωστόσο, άκαρπες ήταν και οι 10 προσπάθειές του να συνεχίσει το ταξίδι του προς τη Βόρεια Ευρώπη. I suffer a lot of problems when I came here from Afghanistan to here. As you know, now we are in the border of Greek and Macedonia. Police catch us and deport us back to Greek. As a little they hit me, then deport me back here. Η κάμερα του Open εντοπίζει μια ομάδα ανδρών από τη Συρία σε ένα μονοπάτι της Ιδωμένης. Όλοι τους κατάκοποι και εξαντλημένοι. Τους τελευταίους δύο μήνες βρίσκονται στους δρόμους. Ο 15χρονος Ιωσήφ μαζί με 29 ακόμη συμπατριώτες του, ανάμεσά τους και άλλοι συνομιλικοί του, μετά από ένα δύσκολο ταξίδι γεμάτο κινδύνους, έφτασαν στην Ιδωμένη. Σκοπός τους να περάσουν τα σύνορα και να βγουν στην Ευρώπη. We not have any food, water and anything, any money, any telephone. Ομάδες προχωρούν. Μια οικογένεια με τρία μικρά παιδιά, αλλά και ο Σαμίρ, γιατρός στο επάγγελμα. Με την ανακατάληψη της εξουσίας στη χώρα του από τους Ταλιμπάν, εγκατέλειψε σπίτι, εργασία και οικογένεια για να σωθεί. I had to run away from Taliban. I came to Turkey, then from Turkey I came to Greek. And I have to go farther and maybe I could make it or not, I don't know. I will go to the Germany. Ο Σαμίρ προσπάθησε δύο φορές να φύγει από την Ελλάδα, όμως σκοπιανοί αστυνομικοί τον συνέλαβαν και τον γύρισαν στη χώρα μας. Οι πανοπροωθήσεις μεταναστών στην Ελλάδα από τις αρχές της Βόρειας Μακεδονίας είναι καθημερινές. Το λεωφορείο της αστυνομίας της Βόρειας Μακεδονίας μόλις φεύγει. Αποβιβάστηκαν από αυτό παρά του μετανάστες. Τους επέστρεψαν οι αρχές πίσω στην Ελλάδα. Αν κάνουν πως περάσουν, ναι. Τους περισσότερους τους γυρίζουν πίσω και τους κτίνουν και ξύλο. Πάνε πολύ μαζί. 70, 50, 40 άτομα. Πολλοί είναι εκείνοι που απόψε θα κάνουν άλλη μια προσπάθεια για να περάσουν τα σύνορα. Αν δεν τα καταφέρουν, θα παραμείνουν σε κρυψώνες της Ιδωμένης και λίγα 24 ώρα αργότερα θα ξαναπροσπαθήσουν.